που σπούδασα στο Λονδίνο, ο συγκάτοικος μου και φίλος μου ήταν ένας Γερμανός και έκανε μου συνέχεια παραδοσιακά φαγητά τους. Και όταν με πιάνε ο διεκτήτης με του Fries Factory και με γερμανικό το μενού του, εβούρισα στη Larnaca που είναι στο κεντρικό Αλφαμέγα να δοκιμάσω το φαΐ. Γεια σας! Γεια σας. Θέλω το καλύτερο σας φαΐ να το δοκιμάσω. Sorry, I don't speak Greek. Please. Δεν κάνει όλα. I want to try your best food. Και έχει και μασκότ το κατάστημα. Ο άνθρωπος είπε μας ότι αν περάσουμε το ρεκόρ δαμέ, να μας δώσει free sausage. Να το κάνω. Όχι ρε. Όχι. Oh yeah. Παιδιά, το κανονικό είναι το hot dog, το αμερικάνικο και πελάρες πιάνει πάζαμπα στο το γερμανικό. Παιδιά, πρέπει να τα δοκιμάσετε. Παιδιά, είναι τέλειο. Πατάτες του είναι τέλειες και το hot dog είναι τέλειο. Καμία σχέση με fast food και πράγματα. Τούτον σαν που σε εστιατόριο κανονικό. Μπέλα μου, είναι καλύτερο και από ό,τι το θυμούμαι που μου έκανε ο παρέας μου.